Σήμερα θα μιλήσουμε και θα γνωρίσουμε ένα από τα πιο ταλαιπωρημένα πλάσματα που έχουμε στο χώρο του καταφυγίου, τον Ερίκο. Ο Ερίκος μας ήρθε κοντά μας το 2021, δεν ήταν αδέσποτος, είχε οικογένεια ή τουλάχιστον νόμιζε πως είχε οικογένεια. Ξέρετε, από αυτές τις οικογένειες που με την πρώτη ευκαιρία και με την πρώτη δυσκολία βγάζουν έξω κάποιον που τους έχει εμπιστευτεί. Και ο Ερίκος τους εμπιστεύτηκε. Μπορεί να έκανε κάποιο λάθος από ό,τι μας είπαν, όμως δεν του δώσαν ούτε μία ευκαιρία, τίποτα. Τον πέταξαν έξω σαν σκουπίδι. Σήμερα λοιπόν θα μιλήσουμε για τον Ερίκο, ο οποίος ήρθε κοντά μας το 2021, όταν ήταν ακόμα κουτάδι. Είναι ένας πανέμορφος εμμύλιος τσοπάνης. Από τότε έγιναν κάποιες άκαρπες υιοθεσίες, που το μόνο που καταλάβαμε και μάθαμε ήταν ότι ο Ερίκος κάνει φύλαξη τροφής. Το πρόβλημα είναι, όπως βέβαια τα περισσότερα ζωάκια καταφυγίων, όμως με τον Ερίκο ένα παραπάνω, ότι έχει πάθει στρες εγκλισμού, δυσκολεύεται πάρα πολύ μέσα στο κλουβί, έχει βγάλει διάφορα ψυχοσωματικά, αλλεργίες, κατάθλιψη, και προσπαθούμε με οποιοδήποτε τρόπο να τον βοηθήσουμε. Ψάχνουμε ένα σπίτι για τον Ερίκο, έναν άνθρωπο που θα τον αγαπήσει πραγματικά, που ίσως θα μπορέσει να συγχωρέσει ή να βελτιώσει κάποια από τα προβλήματα που του έχουν δημιουργηθεί και θα τον εντάξει στην οικογένειά του σαν ισότιμο μέλος. Το ιδανικότερο για τον Ερίκο θα ήταν ένα σπίτι με όχι μικρά παιδιά και με τη δυνατότητα να ζει μέσα έξω. Θα σας τον γνωρίσουμε από κοντά. Θα δείτε τον Ερίκο με την Κατερίνα, την εθελόντριά μας, η οποία τον βγάζει, παίζουν, τρέχουν και αγκαλιάζονται. Επίσης θέλω να σας πω ότι ο Ερίκος όταν αγαπήσει, αγαπάει με πάθος. Λοιπόν, σας γνωρίζω τον Ερίκο και την Κατερίνα. Πάμε βοηθά. Για πάμε να σε δω, για πάμε να σε δω, για πάμε να σε δω, για πάμε να σε δω. Ναι. Φυλάκια, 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 φυλάκια. Για πάμε, για πάμε, για πάμε, για πάμε. Πού είσαι, κι άλλο φυλάκια, είσαι κι άλλο φυλάκια. Όρεξες είμαι, πολύ, πολύ. Για πάμε. Καλή βόλτα, παιδιά. Να τους.